παιδιά είναι υπέροχα πάνω στις καμήλες. Νιώθω να σε ήχεις. Και έχουμε αλλάξει περίπου που βρισκόμαστε Φρυγίπια. Βλέπουμε λιγάκι το Μαρόκο ακουστικά. Εντός λίγων λεπτών πετάμε. Βρισκόμαστε ακόμα στη Γερμανία. Πώς αισθάνεσαι, Αντώνη, που σε λίγο πετάμε? Φοβάται πιο πολύ από μένα μην πέσουμε, μάλλον. Έχουμε και παιδί από ό,τι βλέπετε, μας δει τον κόλ. Το Μαρόκο είναι ένας προορισμός γεμάτος χρώματα, πολιτισμό και ιστορία και βρίσκεται στη βορειοδυτική Αφρική, με ακτές τόσο στον Ατλαντικό ωκεανό όσο και στη Μεσόγειο θάλασσα. Γειτονεύει με την Αλγερία ανατολικά και την Ισπανία, με το στενό του Γιβραλτάρ να τους χωρίζει. Το Μαρόκο έχει μια πλούσια πολιτιστική κληρονομιά που συνδυάζει αραβικά, βερβερικά και γαλλικά στοιχεία. Έχει επίσης μεγάλη ποικιλία στην αρχιτεκτονική, τη μουσική και τη γαστρονομία. Σπύρος. Να και το όνομά μου γραμμένο στα αραβικά. Thank you. You don't play much? Little bit. Play this. Thank you. Βρισκόμαστε στο Μαρακές. Είναι 5 παρά, έχουμε δει αρκετά σουπς. Η ζέστη είναι αφόρητη όμως, παιδιά. Έχουμε ξεκινήσει κατά τον ήλιο. Είτε από εκεί που είμαστε στους 25 βαθμούς στο maximum, πολύ 31 στη Γερμανία. Εδώ ήρθαμε και η προσγείωση ήταν απότομη στους 41-42 βαθμούς. Θα φάμε το πρώτο μας παραδοσιακό φαγητό που λέγεται τατζίν. Τατζίν κοτόπουλο. Μ' άρεσε πάρα πολύ εδώ. Κατάλαβες πώς το είχαμε? Όχι. Μόλις φάγαμε με τον Αντώνη και είμαστε εδώ. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι να σας ξεναγήσουμε στο όμορφο Μαρακές. Είναι η τρίτη μέρα εδώ. Αν συμφωνείς, Αντώνη? Και από Ξάνο. Μπράβο. Βρισκόμαστε στην πλατεία Τζέμα Ελφνά, η οποία είναι η μεγαλύτερη του Μαρακές και της Αφρικής ταυτοχρόνως. Να σου πω και του κόσμου. Και του κόσμου, γιατί όχι. Έχει πάρα πολύ ζέστη, έχει 39 βαθμούς, αλλά εμείς συνεχίζουμε. Χαράρα που λένε και αυτοί, ζέστη. Χαράρα, χαράρα. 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 ¿Dónde? España. Όχι, Greece. Yunnan. Hablar española. Yeah. No, English. I think it's good. Hi, my friend. And how much does it cost? Which country? How much does it cost? How much? How much? 200. 200. I think it's too much, my friend. It's too much. He's too expensive. It's a good price, Morocco. Σπύρος αρέσουν αυτά. 7 euros. 7 euros is a good deal. Ο Σπύρος αρέσουν αυτά. Κάτσε ρε, μιλάω! Give me a hand. Κάτσε ρε, κάνω παζάρι! Έλα. Ωραία, τι είσαι εσύ! My brother, my friend. Yes, he's my friend. Welcome Morocco. Bye bye man, thank you. Λοιπόν, let's go to see. Πάμε τώρα. Let's go Καλά to αγγλικά θα μιλάω. Έλα τον έλα. Πω, έχει πολύ ζέστη, Σαχάρα, Σαχάρα. Πώς το πες? Χαράρα. Χαράρα, χαράρα. Χαράρα, χαράρα, λέει. Πώς είσαι αυτό? Bonjour, man. Hello, hello.
Καλημέρα σας, η περιπλάνηση αρχίζει. Δεν αρχίζει. Έτσι κλείνω. Η Μεντίνα του Μαρακές, δηλαδή η παλαιά πόλη, αποτελεί από το 1985 μνημείο παγκόσμιας κληρονομιάς της UNESCO. Η πόλη εξυπηρετείται από το Διεθνές Αεροδρόμιο Μενάρα, έχει πληθυσμό που ξεπερνά τους 1 εκατομμύριο κατοίκους και συγκεντρώνει και έναν αριθμό Ευρωπαίων, κυρίως Γάλλων, Ισπανών, Ιταλών, Βρετανών και Πορτογάλων. Έχω πάει σε όλα αυτά τα μέρη που ανέφερα και θα τα δείτε μελλοντικά σε κάποια βίντεο. Από την πόλη του Μαρακές μπορείτε να κάνετε πολλές ημερήσιες εκδρομές. Εμείς επιλέξαμε μία που περιλάμβανε το γνωστό βουνό Atlas, το Ait Behadou που έχουν γυριστεί πολλές ταινίες και το αγαπημένο μου Game of Thrones, καθώς και την πόλη Ouarzazate. Τα τοπία σε όλη τη διάρκεια της διαδρομής ήταν μαγευτικά, μας είχαν συνεπάρει και μας προετοίμαζαν σιγά σιγά για το καλύτερο αξιοθέατο που περιμένει ο κάθε ταξιδιώτης στο ταξίδι του στο Μαρόκο, που δεν μπορεί να είναι κάτι άλλο πέρα από την έρημο Σαχάρα. Ο Atlas είναι μια οροσειρά που εκτείνεται σε όλη τη βορειοδυτική Αφρική, από το Μαρόκο μέχρι την Τινησία, μέσω Αλγερίας. Έχει μήκος περίπου 2.500 χιλιόμετρα και αποτελείται από 3 οροσειρές παράλληλες μεταξύ τους και χωρίζει τη Μεσόγειο και τις ακτές του Ατλαντικού από την έρημο Σαχάρα που θα δείτε στο επόμενο βίντεο. Η ψηλότερη κορυφή είναι το Τζέμπελ Τούμπγκαλ με υψόμετρο 4.167 μέτρα στο νοτιοδυτικό Μαρόκο. Ο πληθυσμός στην οροσειρά του Άτλαντα είναι κυρίως Βέρβεροι, τους οποίους είχα την τύχη να γνωρίσω. Το Ait Behadou είναι χαρακτηριστικό παράδειγμα της αρχιτεκτονικής που χρησιμοποιούσε αργυλόχωμα, δηλαδή πυλό και άχυρο, κάτι συνηθισμένο στην περιοχή. Το μαγευτικό αυτό χωριό αποτελείται από πολλά κτίρια και οχυρωμένες κατασκευές γνωστές ως κάσμπες, που είναι χτισμένες από πυλό και προσφέρουν προστασία από τον ήλιο και τη ζέστη. Η Εσαουίρα είναι μια γραφική παραλιακή πόλη στο δυτικό Μαρόκο, στις ακτές του Ατλαντικού ωκεανού. Η πόλη ήταν ιστορικά ένα σημαντικό εμπορικό λιμάνι και σήμερα η οικονομία της στηρίζεται κυρίως στην αλληλεία, τον τουρισμό και την παραδοσιακή χειροτεχνία. Η Μεντίνα, δηλαδή η παλιά πόλη της, φιλοξενεί πολλούς τεχνίτες που φτιάχνουν έργα από ξύλο και μέταλλο. Το κλίμα της Εσαουίρα είναι ήπιο, με δροσερούς ανέμους που φυσούν από τον Ατλαντικό, γεγονός που καθιστά την πόλη δημοφιλή προορισμό για τους λάτρεις των θαλάσσιων σπορ.
Κάπου εδώ το πρώτο μέρος για αυτή την υπέροχη χώρα της Αφρικής φτάνει στο τέλος του. Ευχαριστώ όλους όσους το παρακολουθήσατε και μην ξεχάσετε, αν σας άρεσε το βίντεο, να κάνετε και μια δωρεάν εγγραφή στο κανάλι μου, πατώντας και το κουδουνάκι ακριβώς δίπλα, για να ενημερώνεστε άμεσα και για τα επόμενα ταξίδια μου. Καλή συνέχεια σε όλους!